Περιπλέκεται ακόμη περισσότερο το κουβάρι στην υπόθεση Ζαχόπουλου μετά την απόπειρα αυτοκτονίας ενός εκ των δύο δικηγόρων της 35χρονης Εύης Τσέκου. Ο δικηγόρος προσπάθησε να βάλει τέλος στη ζωή του πέφτοντας στις ρόδες ενός φορτηγού στην παραλιακή λεωφόρο. Πριν αποπειραθεί να αυτοκτονήσει, ο 52χρονος άφησε μία επιστολή με αποδέκτη τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. 4 αντίγραφά της βρέθηκαν στη γυναίκα του, το χαρτοφύλακά του και σε 2 βουλευτές του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, τον Άδωνη Γεωργιάδη και τον Θάνο Πλεύρη. Θεωρεί τον εαυτό του εξηλαστήριο θύμα, ότι θεωρεί ότι δεν μπορεί να ξαναμπεί στη φυλακή όπως είχε μπει κατά το παρελθόν και ότι θα αυτοκτονήσει, και μάλιστα μου άφηνε σε ιστερόγραφο το κινητό τηλέφωνο της γυναίκας του, παρακαλώντας με να την βοηθήσω με όποιο τρόπο θα μπορούσα, διότι θα βρισκόταν σε πολύ δύσκολη θέση μετά από την αυτοκτονία του. Ο δικηγόρος του παρολίγου αυτόχειρα πιστεύει πως έσπρωξαν τον πελάτη του στο απονενοημένο διάβημα ορισμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης που προανήγγυλαν επί μέρες ενδεχόμενη δίωξη και προφυλάκησή του. Το απονενοημένο διάβημα του εντολέα μου επιβάλλει τον αναστοχασμό για τους κινδύνους που εγκυμονούν η επιλεκτική διαρροή και η ανθρωποφαγική δημοσιοποίηση εγγράφων ανάκρισης που υποτίθεται ότι είναι μυστική. Στην επιστολή του, ο 52χρονος δικηγόρος αναφέρει: Από το Σεπτέμβριο δεχόμασταν τις ενοχλήσεις της κυρίας Τσέκου που μας έλεγε ότι έχει στοιχεία και υλικό για να καταστρέψει τον Ζαχόπουλο. Εμείς πήγαμε στον κύριο Ζαχόπουλο όχι για να τον εκβιάσουμε, αλλά για να τον προστατέψουμε. Μάλιστα του είπαμε ότι αν θέλει να ξεφύγει, θα πρέπει να κάνει καταγγελία άμεσα στο τμήμα δίωξης εκβιαστών. Πίστευε ότι είναι το ιδανικό εξηλαστήριο θύμα, διότι σε μια υπόθεση ποιος θα πιστέψει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει βρεθεί στη φυλακή, του οποίου έχει αφαιρεθεί άδεια. Ο δικηγόρος αποκαλύπτει για πρώτη φορά πώς γνώρισε τον Χρήστο Ζαχόπουλο. Μεσολαβήσαμε στον κύριο Ζαχόπουλο για να διευκολυνθεί η υπόθεση ενός φίλου στη Ρόδο που είχε αδικηθεί από απόφαση του Αρχαιολογικού Συμβουλίου. Του εξηγήσαμε πως είχε η υπόθεση και ο ίδιος ο κύριος Ζαχόπουλος, αφού ενημερώθηκε, μας είπε ότι πράγματι είχε αδικηθεί. Λαμβάνει θέση ως προς αυτά που ακούμε τις τελευταίες μέρες, ρίχνει την ευθύνη προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, την οποία δεν τη φωτογραφίζει, την αναφέρει ρητός. Ο 52χρονος αποπειράθηκε να αυτοκτονήσει το απόγευμα της Παρασκευής στο Παλαιοφάλιρο. Βρισκόταν στη διασταύρωση της οδού Αγίου Αλεξάνδρου και Λεωφόρου Ποσειδώνος. Άφησε το χαρτοφύλακά του στην άκρη της διασταύρωσης και προσπάθησε να περάσει το δρόμο. Το φανάρι ήταν κόκκινο για τους πεζούς και ο δικηγόρος παρασύρθηκε από ένα φορτηγό. Στεκόταν στο φανάρι. Τον είδα να συμπεριφέρεται περίεργα. Μόλις έπεσε στις ρόδες μου, ακαριέα έκοψα ταχύτητα και προσπάθησα να τον αποφύγω. Μεταφέρθηκε αμέσως στο Γενικό Κρατικό Νίκαιας, όπου και νοσηλεύεται μέχρι αυτή την ώρα. Η κατάστασή του κρίνεται σοβαρή, με θλαστικό τραύμα στο κεφάλι και αιμάτωμα στα πλευρά. Έχει ωστόσο διαφύγει τον κίνδυνο. Ο ασθενής αναμένεται να μεταφερθεί σε άλλο δωμάτιο, δίχως παράθυρα και με αστυνομική παρουσία έξω ακριβώς από το δωμάτιο για προληπτικούς λόγους.